Αδελφοί, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 999, είναι από την επιστολή προς Ρωμαίους, ήττα κεφάλαιο και 18 εδάφιο. Επιστολή προς Ρωμαίους, ήττα κεφάλαιο, 18 εδάφιο. Επειδή φρονώ ότι τα παθήματα του παρόντος καιρού δεν είναι άξια να συγκριθώσει με τη δόξα την μέλουσα να αποκαλυφθήσει μας, διότι η μεγάλη προσδοκία της κτήσεως προσμένει την φανέρωση των Υιών του Θεού. Επειδή η κτήσεις υπετάχθη στη ματαιότητα ουχή εκουσίως, αλλά δεν την υποτάξαντα αυτήν, επελπίδη ότι και αυτή η κτήσεις θέλει ελευθερωθεί από τις δουλείας της φθοράς και μεταβεί στην ελευθερία της δόξης των τέκνων του Θεού. Επειδή εξεύρωμεν ότι πάσα η κτήσεις συστενάζει, το κείμενο λέει, και συνοδύνει έως του νυν. Και όχι μόνον αυτή, αλλά και αυτή την εσέχομεν την απαρχήν του Πνεύματος, και εμείς αυτοί στενάζομεν εν εαυτής, περιμένοντες την υιοθεσίαν, την απολύτρωση του σώματος ημών. Διότι με την ελπίδα εσώθημεν. Ελπίς δε ή της βλέπετε, δεν είναι ελπίς. Διότι εκείνο το οποίον δεν βλέπει της, εκείνο το οποίον βλέπει της, διατί και ελπίζει. Εάν δεν ελπίζομεν εκείνο το οποίον δεν βλέπομεν, δια της υπομονής περιμένομεν αυτόν. Ως αυτός δε και το Πνεύμα συμβοηθεί εις τας ασθενίας ημών. Επειδή το τι να προσευχηθόμενος πρέπει δεν εξεύρωμεν, αλλά αυτό το Πνεύμα οικετεύει υπερημών διαστεναγμών αλαλήτων. Ο δε ερευνών τας καρδίας εξεύρει τι είναι το φρόνημα του Πνεύματος, ότι κατά Θεόν οικετεύει υπέρ των Αγίων. Εξεύρωμεν δε ότι πάντα συνεργούσει προς το αγαθόν εις τους αγαπώντας τον Θεόν τους και κλειμένους κατά των προορισμών αυτού, διότι αυτού όσους προεγνώρισε τούτους και προώρησε συμμόρφους της εικόνος του Υιού αυτού, δια να είναι αυτός πρωτότοκος μεταξύ πολλών αδελφών. Όσους δε προώρησε τούτους και εκάλεσε, και όσους εκάλεσε τούτους και δικαίωσε, και ως τους εδικαίωσε τούτους και εδόξασε. Τι λοιπόν θέλομεν υπεί προς ταύτα? Εάν ο Θεός είναι υπέρ ημών, τι θέλει είστε καθημών? Επειδή όστις τον ίδιον εαυτού ιών δεν εφίστη, αλλά παρέδωκεν αυτόν υπέρ πάντων ημών, πώς και μετά αυτού δεν θέλει χαρίσεις ημάς τα πάντα? Τι θέλει εγκαλέσει τους εκλεκτούς του Θεού? Ο Θεός είναι ο δικαιών. Τι θέλει είστε ο κατακρίνων? Ο Χριστός ο αποθανών, μάλλον δε και Αναστάς, όστις και είναι εν τη δεξιά του Θεού, όστις και μεσητεύει υπέρ ημών. Τι θέλει μας χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού? Θλίψεις ή στενοχωρία, ή διωγμός, ή πείνα, ή γυμνώτης, ή κίνδυνος, ή μάχαιρα? Καθώς είναι γεγραμμένον ότι ένεκα εσού θανατούμεθα όλη την ημέραν, ελογίστημεν ως πρόβατα σφαγής. Αλλά εις πάντα ταύτα υπερνικόμεν δια του αγαπήσαντος ημάς. Επειδή είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχαί, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε άλλη της κτήσης θέλει δυνηθεί να χωρίσει μας από τις αγάπης του Θεού της εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο ημών. Αμήν. Εμείς είμαστε ενωμένοι με το Θεό, είμαστε ένα με το Θεό, χάριν του Χριστού, και απολαμβάνουμε την αγάπη του Θεού Πατρός. Αυτό είναι η μεγάλη πραγματικότης, η μεγάλη αλήθεια. Μία είναι η μεγάλη αλήθεια για όλους εμάς σήμερα, που φοβούμεθα τον Θεό, σεβόμεθα τον Θεό, αγαπάμε δηλαδή το Θεό και έχουμε πάρει την απόφαση να υποτασσόμεθα, να υπακούμε στη φωνή του Χριστού. Η μεγάλη λοιπόν πραγματικότητα, η μεγάλη αλήθεια είναι ότι είμαστε ένα μεταξύ μας διά του Ιησού Χριστού,
εμπνεύματι Αγίος στην παρουσία του Θεού, ή τουλάχιστον πρέπει να είμαστε. Πρέπει να είμαστε ένα. Είμαστε ένα. Και είμαστε ένα γιατί ο Χριστός προσεύχεται για να είμαστε ένα. Άρα όντες μέσα στην παρουσία του Θεού, απολαμβάνουμε και την αγάπη Του, ζούμε με τη χάρη του Χριστού, καθώς μας αναγέννησε δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού εις ελπίδα ζώσα. Και ποια είναι αυτή η ελπίδα? Μία βασιλεία αμάραντος, αμίαντος, άφθαρτος, πεφυλαγμένη στους ουρανούς για μας, οι οποίοι με τη δύναμη του Θεού φυλατώμεθα διά της πίστεως η σωτηρία που είναι έτοιμη να αποκαλυφθεί εν το εσχάτο καιρό. Αυτή είναι η πραγματικότητα η δική μας. Αυτό είναι. Με τα βεβαιότητος όχι μόνο θα απολαύσουμε τις καλές βουλές του Θεού, απολαμβάνουμε τις καλές βουλές του Θεού, εφόσον είμαστε στην παρουσία Του, ενωμένοι με το Θεό και ελπίζουμε στη χάρη του Χριστού και το στήριγμά μας είναι η αγάπη του Θεού Πατρός. Όμως, έξω από την Εκκλησία του Θεού τα πράγματα δεν είναι έτσι, αλλά όλοι οι κτήσεις, λέει και μας βεβαιώνει ο Απόστολος Παύλος, ότι συστενάζει και συνοδύνει τις οδύνες της εγκυμονούσης. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και είναι υποτεταγμένοι όλοι οι κτήσεις εις τη ματαιότητα, όχι επειδή το θέλησε, αλλά επειδή με το ζόρι την υπέταξε ο διάβολος και σατανάς, όχι επειδή το θέλησε ή αποστάτησε οι κτήσεις, αλλά χάνει τις αποστασίες των ανθρώπων. Η φύση αυτή τη στιγμή είναι σε φθορά εξαιτίας των ανθρώπων. Είναι σε απόλυτη φθορά, σε απόλυτα διέξοδα εξαιτίας της αμαρτίας των ανθρώπων. Αλλά μέσα σε αυτό το σύνολο της κτήσης ζούμε και κατοικούμε κι εμείς. Δεν είμαστε έξω από τον κόσμο, αντιθέτως ο Χριστός μας προσεύχεται για μας, να μας φυλάει ο Πατέρας, ο Θεός, μέσα στον κόσμο, αλλά από τον πονηρό. Με αποτέλεσμα και εμείς να συστενάζουμε και να συνοδύνουμε μετά τις κτήσεις. Αλλά υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Εμείς προσμένουμε την υιοθεσία μας, δηλαδή την απολύτρωση του σώματός μας, δηλαδή την αρπαγή της Εκκλησίας. Φοβερή διαφορά. Αυτή είναι η ελπίδα μας. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος λέει, διότι με την ελπίδα αυτή σωθήκαμε. Είμαστε σωσμένοι. Με την ελπίδα ότι και οι κτήσεις ακόμη που στενάζει και συνοδύνει τώρα θα ελευθερωθεί από τη φθορά, από τη δουλεία της φθοράς και θα βρεθεί και αυτή στην απόλυτη ελευθερία των Υιών του Θεού. Ο κόσμος αυτό δεν το ξέρει. Εμείς μεν το ξέρουμε και γι' αυτό σωθήκαμε. Τι σημαίνει σωθήκαμε? Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ. Γιατί ελπίσαμε ότι ο Θεός αυτά που γράφει θα τα εκτελέσει και γι' αυτό και πιστέψαμε στο λόγο του τον αγαθό. Αλλά συνοδύνουμε και συναγωνιούμε και συστενάζουμε. Έως καιρού. Αυτή είναι η μεγάλη μας διαφορά. Έως καιρού. Αλλά δεν είναι μόνο αυτή η διαφορά μας, αδελφοί. Υπάρχει και άλλη μια διαφορά πολύ μεγάλη. Και αυτή η διαφορά η πολύ μεγάλη λέγεται παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας. Αλληλούια. Θα έρθουμε σε ασθένεια.
Και η λέξη ασθένεια σημαίνει αδυναμία. Ένας είναι ασθενής, αλλά και σωματικά ασθενής, καχεκτικός. Άλλο είναι η αδυναμία. Η αδυναμία είναι να μην μπορώ να κάνω κάτι. Αυτό που πρέπει. Η ασθένεια είναι κάτι ακόμη περισσότερο. Είναι αρρώστια, θα έλεγα. Καχεκτικός άνθρωπος. Εντελώς αδύναμος. Αυτό είναι το σκοτάδι που πολλές φορές έρχεται στην καρδιά μας. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε. Πολύ θα ήθελα να δουλέψω και ξέρω ότι είναι πολύ καλό, αλλά δεν έχω δουλειά. Ξέρω τι πρέπει να κάνω, να πάω να δουλέψω. Αλλά δεν μπορώ, δεν έχω δουλειά. Ξέρω τι πρέπει να κάνω για το παιδί μου. Να πληρώσω το φροντιστήριο για να μπει στο πανεπιστήμιο, αλλά δεν έχω λεφτά. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Να βρω ένα σπίτι να νοικιάσω για να μην είμαι άστεγος, αλλά δεν έχω λεφτά. Σκοτάδι. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Πρέπει να μαγειρέψω, αλλά δεν έχω λεφτά να αγοράσω. Σκοτάδι. Σήμερα η ανεργία στην πατρίδα μας, λέει, έφτασε 24%. Τρομακτικό ποσό. Τρομακτικό ποσοστό. Και οι Έλληνες ζουν λόγω της οικογένειας. Σε άλλα κράτη θα ήταν πεθαμένοι. Επειδή έχουν μάθει η οικογένεια να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Και οι καταστάσεις δεν ξέρουν πώς θα εξελιχθούν. Απελπισία, σκοτάδι. Έχουμε αδελφούς μέσα στην εκκλησία που βρίσκονται σε δύσκολη θέση. Πρέπει να τους βοηθήσουμε, αλλά δεν μπορούμε. Σκοτάδι. Έχουμε οικογένειες, κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά δεν μπορούμε. Σκοτάδι. Έχουμε νέους που πρέπει να παντρευτούν και νέες. Θέλουμε να τους παντρέψουμε, αλλά δεν μπορούμε. Σκοτάδι. Απελπισία. Αλληλούια. Δύσκολη καιρή. Τι θα κάνουμε? Μία λύση είναι να πάμε να αυτοκτονήσουμε ομαδικά όλοι μαζί. Δεν είναι και οι καλύτεροι. Όμως μερικοί την επιλέγουν. Δεν είναι οι καλύτεροι, αλλά μερικοί την επιλέγουν. Και τώρα τι θα κάνουμε? Και μας λέει ο Λόγος του Θεού, μπορείς να ελπίζεις τη χάρη του Χριστού. Να προσπαθήσω. Μπορείς να στηριχτείς την αγάπη του Θεού Πατρός. Να προσπαθήσω. Αλλά και τι θα γίνει? Τουλάχιστον να κάνω κάτι, βρε αδερφέ, να πάω να κλέψω ένα περίπτερο. Είναι κάτι. Βλέπω ένα πορτοφόλι που εξέχει, να κάνω έτσι να το πάρω. Κάτι μπορεί να έχει μέσα. Να κάνω κάτι. Αλλά λέει ο Θεός ότι αν κάνεις κάτι, όταν δεν μπορείς γιατί είσαι στο σκοτάδι, από αυτά που μπορείς, τότε το αποτέλεσμα παρακυρίου θα είναι λύπη μεγάλη, απελπισία, πόνος, θλίψη. Άρα δεν έχω εναλλακτική λύση. Εάν θέλω να απολαύσω τα σχέδια, τα καλά και τις αγαθές, τις βουλές που έχει ο Θεός, έχει άραγε, μπας και σταμάτησαν. Μπας και με ξέχασε ο Θεός. Μήπως λιγόστεψε η αγάπη Του, μήπως έκανα κάτι εγώ και πρέπει να το διορθώσω. Καλό είναι αυτό, να μετανοούμε, αυτό είναι πολύ καλό. Ναι, αλλά τι θα γίνει? Και λέει τώρα ο Λόγος του Θεού, με την ελπίδα σωθήκαμε.
Ελπίς δε ή τις βλέπετε, δεν είναι ελπίς. Εάν θέλεις να σωθείς, πρέπει να ελπίσεις αυτό που δεν βλέπεις. Όχι στο περίπτερο, ούτε στο πορτοφόλι. Αυτό το βλέπεις. Δεν θα σωθείς. Πρέπει να ελπίσεις αυτό που δεν βλέπεις. Διότι εκείνο το οποίο βλέπεις, γιατί και να ελπίζεις. Εάν όμως ελπίζουμε εις εκείνο το οποίο δεν βλέπουμε, τότε δια της υπομονής περιμένουμε αυτό που είναι οι καλές βουλές του Θεού, το καλό σχέδιο του Θεού. Άρα τι να κάνω? Να ελπίζεις τη χάρη του Χριστού, να στηρίζεσαι στην αγάπη του Θεού Πατρός και με υπομονή να περιμένεις το Θεό. Ναι, αλλά είμαι πολύ ασθενής, πολύ καχεκτικός. Για να πάω να δουλέψω χρειάζεται να είμαι μορφωμένος και δεν είμαι. Για να πάω να σκάψω χρειάζεται να έχω μπράτσα και δεν τα έχω. Και λέει ο Κύριος, τώρα από εδώ και πέρα αρχίζει το έργο του Θεού και το σχέδιο του Θεού σε αυτούς που ελπίζουν στο καλό σχέδιο που έχει ο Θεός για όλους μας και σαν άτομα, σαν οικογένειες και σαν εκκλησία. Έχει καλά σχέδια ο Θεός, αδερφοί. Δεν τα βλέπουμε, αλλά δια της ελπίδος σωζόμεθα. Έχει καλά σχέδια. Πολύ καλά σχέδια. Έχει μεγάλες υποσχέσεις και ευλογίες ο Θεός. Εγώ, λέει ο Θεός, όμωσα είσαι αυτόν. Ορκίστηκα, λέει. Για να μην χάσεις την ελπίδα σου και την πίστη σου, όμωσα είσαι αυτόν, ορκίστηκα ότι ευλογών θα σε ευλογήσω και πληθύνων θα πληθύνω το σπέρμα σου. Εάν γίνεις όμως μιμητής τον διαπίστεως κληρονομούντοντας επαγγελίας. Και μάθε ότι στις ασθένειές μας, στην ασθένειά σου, βοηθώ έχουμε τον παράκλητο, το πνεύμα της αληθείας. Και εδώ μπαίνει, αδερφοί αγαπητοί, τώρα το πνευματικό έργο και σχέδιο του Θεού σε εφαρμογή. Δεν θα έρθει ένα αλεξίπτωτο από τον ουρανό να φέρει, και αυτό το κάνει ο Θεός, αυτά που λείπουν, αλλά ο Θεός κάνει κάτι άλλο πολύ σημαντικότερο. Σε περιμένει, καθώς εσύ τον περιμένεις, σε περιμένει εκεί στο ταμείο σου να κλείσεις την πόρτα, να γονατίσεις με την ασθένειά σου, με τις αδυναμίες σου. Και να αφήσεις το Πνεύμα το Άγιο να σε βοηθήσει. Πώς θα σε βοηθήσει? Θα προσεύχεται με στεναγμούς αλαλήτους. Δεν θα προσεύχεσαι εσύ, γιατί δεν ξέρεις τι να προσευχηθείς. Τι να προσευχηθώ, Κύριε? Να βρω δουλειά, θα με διώξουμε. Και όπου στέλνω, ούτε απάντηση δεν μου δίνουνε. Τι να προσευχηθώ, δεν ξέρω. Για την αρρώστια της γυναίκας μου, για την αρρώστια μου, για το παιδί μου, για το τι να προσευχηθώ. Δεν ξέρω τι να προσευχηθώ. Είναι τόσο το σκοτάδι που δεν ξέρω τι να ζητήσω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πλήρες αδιέξοδο. Πήγαινε μέσα στο ταμείο της προσευχής σου και εκεί θα έρθει ο παράκλητος και θα προσεύχεται για σένα με στεναγμούς αλαλήτους. Σε ποιον? Στον Πατέρα. Και καθώς ο Πατέρας ξέρει το φρόνημα του Πνεύματος του Αγίου, θα σε ακούει. Δεν θα ακούει όμως εσένα, θα ακούει τον παράκλητο. Και αν ακούει εσένα, ξέρουμε ότι εξάπαντος θα μας δώσει.
Αλλά όταν δεν μπορούμε να προσευχηθούμε για να μας ακούει εμάς, τότε μπορούμε να προσευχηθούμε δια Πνεύματος Αγίου για να ακούει τον Παράκλητο. Και επειδή ξέρει ποιο είναι το φρόνημα του Παράκλητου, ο Πατέρας ακούει με προσοχή, γιατί ξέρει ότι προσεύχεται υπέρ ημών. Και τότε γίνεται πάνω στον ουρανό ένας σεισμός πνευματικός. Τότε ο Παράκλητος οικετεύει, υπέρμεσητεύει. Ο ίδιος ο Θεός οικετεύει, υπέρμεσητεύει για σένα που δεν αποφασίζεις μόνος σου να κάνεις το θέλημα της καρδιάς σου και το αποτέλεσμα της λογικής σου. Μόνο για σένα. Μόνο για σένα. Για μένα που δεν το κάνω αυτό δεν υπερμεσητεύει. Γιατί με βλέπει δυνατό, ξέρω τι πρέπει να κάνω και παίρνω αποφάσεις στη ζωή μου. Δύσκολες, εύκολες, μεγάλες. Πού να υπερμεσητεύσει, για ποιον να υπερμεσητεύσει ο Παράκλητος, για σένα που ξέρεις, που μπορείς, που θέλεις, ή για μένα που δεν ξέρω, δεν μπορώ, δεν θέλω, είμαι σε αμηχανία και λέω Κύριε φρόντισέ με εσύ. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα για τον εαυτό μου. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και συνεχίζει ο αψευδής λόγος του Θεού. Τώρα μάθε κάτι που πρέπει να το ξέρεις. Ότι όλα αυτά που συμβαίνουν στη ζωή σου, όχι που κάνεις εσύ στη ζωή σου, αυτά που συμβαίνουν έξω από την πρωτοβουλία τη δική σου. Γιατί αν είναι θέμα πρωτοβουλίας δική σου και είναι μεν οδηγία Πνεύματος Αγίου, μη φοβού, μόνο πίστευε. Αν είναι όμως πρωτοβουλία δική σου και είναι με απόφαση της επιθυμίας της καρδιάς σου ή της λογικής του μυαλού σου, τότε δεν ισχύει αυτό για σένα. Πρέπει να μετανοήσεις και να έρθεις, πρέπει να μετανοήσουμε και να επιστρέψουμε στην πρόσκληση του Θεού. Εξεύρωμεν ότι τα πάντα συνεργούσι προς το αγαθόν εις τους αγαπώντας τον Θεόν που είναι αυτός που ακούει το λόγο του και φυλάτει αυτόν. Και μάλιστα στους κεκλειμένους κατά την πρόθεση του Θεού, σε αυτούς που κάλεσε ο Θεός σύμφωνα με τη δική του πρόθεση και έφερε σήμερα στην Εκκλησία. Είμαστε καλεσμένοι του Θεού και μας προσκαλεί ο Θεός ακόμη πιο κοντά Του. Αλλά όχι έτσι πως εμείς νομίζουμε, θέλουμε, πιστεύουμε, αποφασίζουμε, αλλά παραδίδομαι σε Σε Κύριε, γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα πια, να κάνεις εσύ τα πάντα. Εμπιστεύομαι όχι την καρδιά μου, το μυαλό μου, ούτε την προσευχή μου. Εμπιστεύομαι την προσευχή του Πνεύματος του Αγίου για μένα. Γι' αυτό τη διεκδικώ, γι' αυτό την εξητώ, γι' αυτό τη θέλω. Θέλω, ένα πράγμα θέλω, να προσεύχεται ο Παράκλητος με στεναγμούς αλαλήτους για μένα. Αν γίνει αυτό δεν θέλω τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα θα τα κάνει ο Θεός. Γιατί ο Παράκλητος ξέρει τι χρειάζομαι και έχει το δικό του φρόνημα, που είναι το φρόνημα του Θεού, και συμφωνούν, συνεργάζονται. Θα τολμούσα να πω δύο αν συμφωνήσουν περί παντός πράγματος επί της γης και κάνουν αίτηση, λέει ο λόγος του Θεού, εξάπαντος θα γίνει. Και εμείς έχουμε δύο, το Χριστό και τον Παράκλητο. Το Χριστό στον ουρανό και τον Παράκλητο στη γη, που δόξα στο Θεό προσεύχεται για τον κάθε έναν από εμάς. Μπορείτε να το φανταστείτε αδελφοί αυτό? Ο Ιησούς Χριστός στον ουρανό δεν κάνει άλλη δουλειά, συγχωρέσε με Κύριε, μεσητεύει για μένα, για σένα. Και έχω και την ευκαιρία να πάω στο ταμείο μου και να βάλω και τον άλλον
Κύριε Θεέ μου, παράκλητο το πνεύμα της αληθείας. Να υπέρεν την χάνει, να υπέρ μεσητεύει, εδώ στη γη, για μένα, δύο προσευχές. Ουράνιες, αιώνιες. Πέστε μου αδερφοί αγαπητοί, εάν ο Θεός δεν θα κάνει τα καλύτερα και τα συνεχόμενα με τη σωτηρία μας, αν δεν μου χαρίζει τις μέγιστες και τίμιες επαγγελίες, τι είναι αυτό το οποίο βλέπω το βουνό? Παιδιάδες είναι για μένα, γιατί ξέρω ότι προσεύχεται ο Ιησούς Χριστός ο Κύριος, ο παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας, ταυτόχρονα για μένα τον άθλιο και τον ουτιδανό, τον άχρηστο, τον τυποτένιο. Αλλά με βεβαιώνει ο αψευδής λόγος του Θεού, με βεβαιώνει και μου λέει, εάν ο Θεός είναι υπέρ ημών, ποιος μπορεί να είναι καθημών? Εάν ο Θεός, στον οποίον προσεύχεται για μένα, για την οικογένειά μου, για την εκκλησία μας, για τον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά, ο Ιησούς Χριστός ο Κύριος στον ουρανό και ο παράκλητος το πνεύμα της αληθείας στη γη, δεν θα είναι ο Θεός μαζί μου? Δεν θα είναι? Εάν ο Θεός είναι υπέρ ημών, ποιος μπορεί να είναι καθημών? Ποιος? Ο διάβολος, ο εχθρός, ο κόσμος, ποιος μπορεί να είναι καθημών? Ευλογητός ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου μου Ιησού Χριστού, ο οποίος κάνει μας πάντοτε να θριαμβεύομεν δια του Ιησού Χριστού. Αδερφοί, καλά νέα έχουμε από τον ουρανό. Καλά νέα. Μην ακούτε τα νέα του κόσμου, είναι άσχημα, κακά, άθλια. Αλλά θα έχουμε καλά νέα όταν τρέξουμε εκεί που μας θέλει ο Θεός, στη χάρη του Χριστού, στην αγάπη του Θεού Πατρός, μέσα στο ταμείο μας. Να βάλουμε εμείς, να οργανώσουμε εμείς μια προσευχή από τον Ιησού Χριστό τον Κύριο και το παράκλητο το πνεύμα το Άγιο προς τον Πατέρα Θεό υπέρ ημών. Ξέρετε, πολλές φορές οργανώνουμε προσευχές στο σπίτι μας, με τη γυναίκα μας, με την οικογένειά μας, στην εκκλησία. Εν ιρή στο παρόδο την άλλη Παρασκευή οργανώνουμε μια νηστεία και προσευχή στην εκκλησία και μια προσευχή όσο μπορούμε αργά το βράδυ. Πολύ καλό είναι. Τι ωραίο όμως είναι να οργανώσουμε μια προσευχή. Ο Ιησούς Χριστός, ο παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας και εγώ να προσεύχονται υπέρ ημών. Και να έχουμε αυτή την ευκαιρία, να έχουμε αυτή τη δυνατότητα, να έχουμε αυτή τη χάρη, να έχουμε αυτό το έλεος και να μην το κάνουμε. Να μην το κάνουμε. Βάζοντας μπροστά μας τις δικές μας θεωρίες, τις δικές μας απόψεις, τις δικές μας γνώμες, τις δικές μας ενέργειες. Και το ερώτημα είναι, γιατί είναι τόσο καλός ο Θεός για μας? Είναι. Γιατί είναι τόσο καλός ο Θεός για μας? Γιατί, αδελφοί αγαπητοί, προκαταβολής κόσμου, μας προεγνώρισε. Προεγνώρισε ότι όταν θα μας φωνάξει, εμείς θα πούμε «Ιδού εγώ, Κύριε». Προεγνώρισε ότι σήμερα, που είναι 9 Σεπτεμβρίου του 2012, μας φωνάζει. Και εμείς λέμε «Ιδού εγώ, Κύριε». Αμήν, αδελφοί. Προεγνώρισε ότι θα πούμε σήμερα ναι. Καταδικάζω στο όνομα του Χριστού τις δικές μου σκέψεις. Καταδικάζω στο όνομα του Χριστού τη δική μου λογική και τις επιθυμίες της καρδιάς μου. Καταδικάζω στο όνομα του Χριστού κάθε τι που δεν είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού, του αγαθών, το ευάρεστον και το τέλειον. Και με υπομονή περιμένω, χωρίς να βλέπω αυτό που ελπίζω.
Αλλά δεν κάθομαι με σταυρωμένα χέρια, δεν μιλάμε για κισμέτ. Το ριζικό μας και τη μοίρα μας. Μιλάμε για αγώνα καλό. Και μπαίνω μέσα στο ταμείο μου, εγώ με τη γυναίκα μου, με τα παιδιά μου, μόνος μου. Κλείνω την πόρτα και λέω: Παράκλητε, σε παρακαλώ, προσευχή σου για μένα προς τον Πατέρα. Ιησού Χριστέ, προσευχή σου για μένα. Δεν βλέπω, χάνομαι. Γιατί λοιπόν είναι τόσο καλός με εμάς ο Χριστός? Γιατί προγνώρισε ότι σήμερα λες αμήν, Κύριε. Αμήν. Αμήν, Κύριε. Δεν με επηρεάζουν καθόλου τα σκοτάδια. Ποιος θα με χωρίσει από την αγάπη του Θεού, της εν Χριστώ Ιησού? Θάνατος, ζωή, άγγελοι, αρχές, δυνάμεις, παρόντα, μέλλοντα, ύψωμα, βάθος, κτίσεις. Ποιος θα με χωρίσει από την αγάπη του Θεού? Κανείς δεν μπορεί. Γιατί? Γιατί δεν θέλω να χωρίσω. Δεν θέλω να φύγω από την αγάπη του Θεού. Και εφόσον δεν θέλω, δεν υπάρχει κανείς ικανός, άξιος να μπορεί να με χωρίσει. Αλλά αντιθέτως υπάρχει ο Ιησούς Χριστός ο Κύριος, ο παράκλητος στον ουρανό για μένα, που μπορεί να με φέρει ακόμη πιο κοντά στο Θεό. Και υπάρχει ο παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας, εδώ κάτω στη γη, στο ταμείο μου, που μπορεί ακόμη να με φέρει πιο κοντά στο Θεό. Και όχι μόνο δεν μπορεί να με χωρίσει, αλλά βρήκα και την οδό που ο Θεός θα απαντάει με μεγαλύτερη δύναμη και ικανότητα από αυτή την οποία έχω, στο να γνωρίζω, να ζητάω για όλα μου τα αιτήματα, για τα παιδιά μου, για τα εγγόνια μου, για την οικογένειά μου, για τη γυναίκα μου, για τα υπάρχοντά μου, για την εκκλησία, για τη ζωή την αιώνιο. Βρήκα μία προσευχή που είναι, τι να πω, κανόνη, μοναδική, ουράνια. Τίποτα δεν μπορεί να αντισταθεί σε αυτή την προσευχή. Επειδή λοιπόν με προεγνώρισε, έχει καλές βουλές. Δηλαδή, με προώρησε να γίνω σύμμορφος με τον Υιόν του τον μονογενή, εκεί στον ουρανό όμοιος με Αυτόν. Επειδή με προγνώρισε, προώρησε να είμαι όμοιος με τον Χριστό στους αιώνες των αιώνων, βασιλείς και ιερείς του υψίστου για 1000 χρόνια, να βασιλεύουμε στους αιώνες των αιώνων στον ουρανό μαζί του. Γι' αυτό και με εκάλεσε. Τώρα εξηγούνται όλα. Γιατί με εκάλεσε? Γι' αυτό με εκάλεσε. Επειδή με προγνώρισε. Γι' αυτό και με δικαίωσε. Γιατί? Επειδή με προγνώρισε. Γι' αυτό και με δόξασε. Να, οι καλές βουλές. Κάλεσμα, δικαίωσης, δόξα. Καλές βουλές βουλεύεται ο Θεός, αδερφοί. Μην κοιτάς λοιπόν το σκοτάδι. Κοίταξε το φως το αληθινό που είναι ο Χριστός. Το φως το αιώνιο που είναι ο Πατέρας Θεός. Το φως επί της γης που είναι ο παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας. Τα μάτια σου μπορεί να βλέπουν σκοτάδι, αλλά η πίστη σου με ελπίδα επίστευσε επελπίδη ο Αβραάμ. Αν και ήταν 100 χρονών γέροντας, η γυναίκα του 90 χρονών, και είχαν πάψει τα γυναικεία και στήρα, επίστευσε όμως επελπίδη στο Λόγο του Θεού. Και δοξάσα στο Θεό, απόλαυσε τις υποσχέσεις του Θεού. Εμείς δεν είμαστε τόσο πολύ, αν και περισσότερο, άχρηστοι. Ο Αβραάμ ήταν άχρηστος. 100 χρονών, για να κάνει παιδί εννοώ. Για να κάνει παιδί. Και η γυναίκα του πιο άχρηστη. 90 χρονών και στήρα. Αλλά δεν κοίταξε στην αδυναμία της σάρκας. Κοίταξε στη δύναμη του Λόγου του Θεού. Σήμερα λοιπόν μας προσκαλεί ο Θεός να κοιτάξουμε στη δύναμη
του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού που σώζει τους πιστεύοντας, και να πούμε όλοι μας με μια φωνή: αλλά εις πάντα ταύτα υπερνικόμεν, όχι υπερνικήσαμε, ούτε θα υπερνικήσουμε, συνεχόμενα υπερνικόμεν, συνέχεια εις πάντα ταύτα υπερνικόμεν δια του αγαπήσαντος ημάς Ιησού Χριστού. Άρα, ποιος θα μας κατηγορήσει τώρα πια, ποιος μπορεί να μας κατηγορήσει, αφού ο Θεός είναι που θα μας δικαιώνει; Ποιος μπορεί να μας καταδικάσει, αφού ο Ιησούς Χριστός πέθανε για να πάρει από πάνω μας την καταδίκη; Είναι αυτός που στέκεται στα δεξιά του Πατρός και μεσιτεύει προς το Θεό υπέρ ημών. Πρόσκλησης, αδερφοί. Πρόσκλησης μοναδική, Αγία. Πρόσκλησης σε όλους μας. Σε όλους όσοι από εμάς είναι ασθενείς. Σε όλους όσοι από εμάς είναι αδύναμοι. Σε όλους όσοι από εμάς δεν μπορούνε και δεν ξέρουνε τι πρέπει να κάνουν και τι να κάνουν. Έχουμε ένα θρόνο εκεί μες στο δωμάτιό μας, να μπούμε μέσα σήμερα, να γονατίσουμε, να εξομολογηθούμε τις αμαρτίες μας όλες, να ζητήσουμε το αίμα του Χριστού που καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Μόνοι μας ή μαζί με την γυναίκα μας, μαζί με την οικογένειά μας, όπως θέλετε. Και να βάλουμε, να ενεργοποιήσουμε το Λόγο του Θεού, να βάλουμε τον Παράκλητο, το Πνεύμα της Αληθείας, να προσευχηθεί υπέρ ημών δια στεναγμών αλαλήτων, ώστε να εγερθεί εκ του θρόνου του, εκ του θρόνου της μεγαλοσύνης του, ο Παντοδύναμος Θεός, ο μόνος Δεσπότης, ο κατοικών φως απρόσιτων, ο έχων την αιωνιότητα, να σηκωθεί ο Δημιουργός των πάντων, ο Κύριος των κυριευόντων και ο Βασιλεύς των βασιλευόντων, για να απαντήσει στην προσευχή υπέρ ημών του Ιησού Χριστού, του Κυρίου μας και του Παράκλητου, του Πνεύματος της Αληθείας. Και τότε όλα θα τα αλλάξει ο Θεός. Να σας πω την αλήθεια, όχι μόνο τα εδώ της γης, αλλά τα εδώ στην καρδιά μας που συμβαίνουν, θα μας κάνει άλλους ανθρώπους, νέο κτίσμα, δυνατούς εν Πνεύματι Αγίω, με άλλη αποκάλυψη, με άλλη φανέρωση, με άλλη δόξα. Και θα μας κάνει, ξέρετε κάτι, όχι μόνο χρήσιμος στον εαυτό μας, στην οικογένειά μας και στην εκκλησία μας, θα μας κάνει χρήσιμος στο έργο του. Θα μας κάνει πραγματικά μια εκκλησία καθολική και αποστολική. Μια εκκλησία ένδοξη. Μια έχουσα κοιλίδα ηρητή δετήτων τιούτων. Μια εκκλησία που θα είναι η δόξα του Χριστού. Αυτό είναι το σχέδιο του Θεού, αδελφοί. Να σε κάνει ο Θεός δόξα του Χριστού. Μπορείς να το φανταστείς; Να μας κάνει δόξα του Χριστού. Αλληλούια. Όχι μόνο καλά σχέδια έχει, όχι καλές βουλές βουλεύεται, ένδοξα σχέδια έχει, ένδοξες βουλές έχει. Μη βλέπεις λοιπόν στην ασθένειά σου σήμερα, αδερφέ μου και αδερφή μου, σήμερα ας πούμε στον Κύριο αμήν, αμήν. Σήμερα θα βλέψουμε στη δόξα του Χριστού, θα βλέψουμε στη δόξα του Πνεύματος του Αγίου, στη δόξα του ουρανού. Σήμερα θα πούμε με όλη μας την καρδιά: γεννηθεί το Κύριε το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Αμήν, αμήν Χριστέ μου, αμήν.